Αγαπημένα μου φιλαράκια, γεια σας! Ακόμα μία φορά σήμερα. Βασικά σήμερα έχουμε και ένα πολύ ξεχωριστό θεματάκι. Θα κάνουμε Q&A μέσα από μηνύματα που μου έχετε στείλει προσωπικά. Θα μιλήσουμε, μου έχετε κάνει διάφορες ερωτήσεις πάνω στο θέμα του bullying, οπότε σήμερα το θέμα μας θα είναι το bullying. Πάρα πολύ το έχουμε περάσει. Κάποιοι φοβούνται να αντιδράσουν ή να μιλήσουν, κάποιοι το κρατάνε μέσα τους, γιατί απλά είναι πιο κλειστοί. Κάποιοι μιλούν, κάποιοι νιώθουν καλύτερα, κάποιοι το ξεπερνούν, διάφορα γεγονότα που έχουν περάσει, οπότε σήμερα θα κινηθούμε πάνω σε αυτό. Να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ για αυτά τα μηνύματα που μου έχετε στείλει, νιώσα πάρα πολύ καλύτερα, νιώθω καλύτερα και νιώθω πολύ πιο όμορφα γιατί και συνδέομαι περισσότερο μαζί σας και νιώθω ότι μοιραζόμαστε τα ίδια πράγματα και νιώθεις σαν να το λες σε έναν κολλητό σου και είναι πάρα πολύ όμορφο το συναίσθημα, θα μπορούσα να το πω και λυτρωτικό. Γιατί γενικά όταν εξομολογείσαι κάτι νιώθεις σαν να φεύγει ένα βάρος από πάνω σου. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να ξεκινήσω, βέβαια όλοι εσείς που μου έχετε στείλει αυτά τα μηνύματα προφανώς δεν το γνωρίζετε, αλλά να πω ότι συνδέομαι απόλυτα μαζί σας διότι έχω πέσει θύμα bullying καθ' όλη τη διάρκεια των σχολικών μου χρόνων και δεν μιλώ για το νηπιαγωγείο ή το δημοτικό, μιλάω από την Δευτέρα Γυμνασίου μέχρι και την Τρίτη Λυκείου που αποφοίτησα από το Λύκειο. Ήμουν ένα φυσιολογικό παιδί, σαν όλα τα άλλα, απλά στην πρώτη γυμνασίου διαγνώστηκα με πολικυστικές οθήκες, ένα πάρα πολύ συχνό θεματάκι υγείας που αντιμετωπίζουν τα κορίτσια με τον κύκλο τους και γενικά με το που μπαίνουν στην εφηβεία. Βέβαια σε μένα ήταν λίγο πιο σοβαρά τα πράγματα εκεί, οπότε έπρεπε αναγκαστικά να ξεκινήσω μια πάρα πολύ ισχυρή θεραπεία, η οποία έπρεπε να λαμβάνω 3 χάπια κορτιζόνης ημερησίως, που σημαίνει ότι άρχιζα πάρα πολύ γρήγορα να παίρνω βάρος. Οπότε από τα 59-60 κιλά που ζύγιζα στο γυμνάσιο έφτασα να ζυγίζω τα διπλάσια σχεδόν και να φτάσω τα 120 κιλά σε διάστημα 1,5 χρόνου τα πήρα. Οπότε καταλαβαίνετε πως ήταν η ψυχολογία με μένα εκείνο το διάστημα. Δηλαδή, ενώ είσαι σε μια απόλυτα φυσιολογική ροή των πραγμάτων και η ζωή σου είναι κανονική, ξέρω εγώ, να νιώθεις κανονικά, ξαφνικά να αρχίσεις αντιμέτωπος με ένα τέτοιο θέμα και να βλέπεις αυτόματα πάρα πολλά μάτια ή συμπεριφορές να στρέφονται προς εσένα εντελώς διαφορετικά από ό,τι ήταν πριν. Οπότε σε αυτό το διάστημα έτυχε να πέσω πάρα πολλές φορές θύμα bullying. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μία εκδρομή που είχαμε πάει σε μία ναυτική βάση στο Λύκειο και θα πηγαίναμε με πούλμαν και εντάξει, επειδή είναι λίγο γνωστό ότι εδώ οι δρόμοι μας είναι και λίγο έχουν λακκούβες, θυμάμαι είχε πεταχτεί ένα παιδί, ήμουν εγώ και ακόμα ένα κορίτσι από τα ευτραφή της τάξης και θυμάμαι είχε φωνάξει μέσα στο λεωφορείο να βάλουν το ένα κορίτσι στη μία άκρη του λεωφορείου και εμένα στην άλλη για να είμαστε σαν αντίβαρα, να μην πέσει το λεωφορείο μέσα στις λακκούβες. Καταλαβαίνετε το συναίσθημα και τα λοιπά. Πέρασα πάρα πολλές ώρες κλεισμένη στον εαυτό μου, δεν ήθελα να συζητάω αυτά τα πράγματα, ένιωθα
θλίψη για αυτό που είμαι, για αυτό που έγινα, χωρίς να φταίω, χωρίς να το θέλω. Ήταν μια πάρα πολύ σκοτεινή περίοδος. Ήταν και οι ορμόνες με την εφηβεία και όλο αυτό, οπότε χειροτέρευε το θέμα. Ήμουν και ένα παιδάκι το οποίο δεν ήταν καθόλου, δεν έβγαινα καθόλου, διάβαζα πάρα πολύ. Όχι το φυτό, αλλά ένα στάδιο πριν. Δηλαδή, διάβαζα πάρα πολύ στο σπίτι, ήθελα να είμαι εντάξει στα μαθήματα και όλα αυτά και δεν έκανα τίποτα άλλο. Δηλαδή, έχανα όλα τα υπόλοιπα που κάνουμε έξω. Οπότε πέρασε αυτό το διάστημα κάπως έτσι. Στα 18 μου πλέον χρόνια επανήλθε πλήρως ο οργανισμός μου και τα γυναικολογικά μου σε απόλυτη φυσιολογική ροή, οπότε και σταματήσαν τα χάπια, ήμουν πλέον σε φυσιολογική ροή. Άρα, ως αποτέλεσμα ήταν το να χάσω κατευθείαν τα 60 κιλά, κατευθείαν δηλαδή, σε χρόνο 7 μηνών. 7 μηνών, δηλαδή από 125, αυτή τη στιγμή είμαι στα 74, καταλαβαίνετε, από 125-74 το κάνετε και με το μυαλό σας. Οπότε βλέπεις πάλι συμπεριφορές να επιστρέφουν πίσω σου και καλά. Έλα ρε, που χάθηκαμε κι έτσι. Ενώ στην ουσία μέσα σου ποτέ δεν άλλαξες. Ήσουνα ακριβώς το ίδιο άτομο, το ίδιο μυαλό, η ίδια προσωπικότητα, ο ίδιος άνθρωπος σε όλα, απλά σε διαφορετικό μέγεθος ρούχων. Εννοείται πως και καταλαβαίνεις εκείνη τη στιγμή ποια άτομα είναι πλέον ok να συνεχίσουν μαζί σου στη ζωή σου και να τα έχεις μες στη ζωή σου και ποια άτομα εννοείται θα πρέπει να πάρουν πόδι, διότι έχουν να κάνουν, το μόνο που σου έδειχναν ήταν μία μάσκα και ήταν όλο μια διπλωμουριά. Το αστείο είναι ότι πολλά από αυτά τα άτομα τότε ήταν όντως πολλά από αυτά σε κανονική ή και αδύνατη φυσική κατάσταση στο σωματότυπό τους και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ξέρω εγώ, έχουν πολλαπλασιαστεί κατά πολύ τα μεγέθη που φορούν, δεν έχουν καμία σχέση με το παρελθόν, αλλά ποιο είναι το αστείο, ότι δεν είναι τυχαίο, ούτε θέλησα ποτέ να τα κοροϊδέψω, γιατί ήξερα ακριβώς πώς νιώθουν. Απλά δεν θέλω να φανώ κακιά σοβαρά. Ειλικρινά δεν το σκέφτηκα, ούτε είπα πώς έγινες έτσι. Ποτέ δεν κοροϊδεύω άτομα για τη διαφορετικότητά τους, γιατί έχω υπάρξει και ξέρω ακριβώς πώς νιώθουν και πώς είναι. Απλά βλέπεις ότι υπάρχει ένα μαγικό, όχι μαγικό βασικά, ένα αόρατο boomerang στη ζωή μας γενικά, που επιστρέφει συμπεριφορές. Είναι σαν, πώς να το πω, σαν να έρχεται λίγο η ζυγαριά στα ίσα της. Δηλαδή, αυτό που δίνεις, αυτό και λαμβάνεις αργότερα, δηλαδή κάπως έτσι μπορώ να το πω. Όπως και να έχει, είμαστε εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για αυτό το θέμα του bullying, πόσο μάλλον όταν και αυτός που μιλάει μαζί μας έχει υπάρξει μέσα σε αυτό, οπότε έχουμε να μοιραστούμε ένα εντελώς κοινό θέμα. Μία από τις φίλες μου έστειλε ότι έχει υπάρξει θύμα bullying, βέβαια με ένα πολύ πιο χειρότερο τρόπο, με βιασμό από μέλος της ίδιας της οικογένειας στην ηλικία των 13 ετών. Και αυτό που ρωτάνε και καλά, το πώς μπορεί να ξεπεραστεί ένα τέτοιο πράγμα σαφέστατα, και είναι ένα συνταρακτικό ψυχολογικά γεγονός.
αυτό διαταράσει πλήρως την φυσική ροή των πραγμάτων που ζεις, αλλάζει εντελώς τη ζωή σου, αλλάζει εντελώς το πώς νιώθεις, αλλάζει την ψυχολογία σου, αλλάζει τον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα, τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου πάνω απ' όλα. Πάρα πολλοί άνθρωποι γυρνούν και ρίχνουν το φταίξιμο στον εαυτό τους πάρα πολλές φορές, διότι δεν είναι σε θέση να καταλάβουν ακριβώς τι τους έχει συμβεί. Δεν μπορούν να το επεξεργαστούν πάρα πολύ καλά, εννοείται στη θέση που είναι, με αποτέλεσμα να ρίχνουν το φταίξιμο πάνω τους και πολλοί από αυτούς να φτάνουν ακόμα και στην αυτοκτονία, κάτι το οποίο είναι απαράδεκτο, είναι εντελώς άδικο. Και ειλικρινά αυτό που έχω να πω εγώ προσωπικά, αν και δεν έχω ζήσει αυτού του είδους την βία και εύχομαι να μην την περνάει κανείς, είναι πιστεύω η χειρότερη μορφή βίας, πιστεύω ότι θα πρέπει να έρθει σε επαφή με έναν πιο ειδικό πάνω σε αυτά τα ζητήματα, να μπορέσει να δώσει λύσεις έτσι ώστε αυτό το άτομο να χαρεί παραπάνω τα πράγματα στη ζωή του τώρα, να του δώσει λύσεις, να βγαίνει, να διασκεδάζει, να αρχίσει να ανοίγεται σε νέα άτομα τα οποία θα είναι άξια εμπιστοσύνης και θα είναι σε θέση να του δώσουν τη χαρά που του έχει λείψει από μέσα του και να τον κάνουν να νιώσει πιο γεμάτος, πιο ολοκληρωμένος με πράγματα, με εμπειρίες που θα μπορέσουν σιγά σιγά να απαλύνουν αυτό τον πόνο ή και να τον αφήσουν εντελώς πίσω και να ανοίξει ένα εντελώς καινούριο κεφάλαιο στη ζωή αυτού του ατόμου με πολλές νέες προοπτικές, νέες ευκαιρίες, νέες εμπειρίες, νέα μαθήματα, να γεμίσει η ζωή του με πολύ περισσότερη ομορφιά, με πολύ περισσότερες όμορφες και χαρούμενες στιγμές και με πολύ παραπάνω γέλιο, έτσι ώστε να μπορέσει με αυτή τη ροή στη νέα του ζωή, ενώ ξέρω εγώ έχει ζήσει κάτι τόσο στερακτικό, από εδώ και πέρα ζωή του να είναι πάρα πολύ όμορφη, ίσως να μπορέσει λίγο να απαλύνει, να ξεπεράσει λίγο αυτό το πολύ μεγάλο και συνταρακτικό κομμάτι της ζωής του. Έχουμε λοιπόν εδώ, Μαριάννα μου, εγώ σου εύχομαι τα καλύτερα, ειλικρινά. Αυτό που πιστεύω ότι χρειάζεται είναι μέσα από συζητήσεις με πρόσωπα που αγαπάς εσύ, που σε αγαπούν, και μέσα από τη βοήθεια ενός ειδικού πάνω στο συγκεκριμένο θέμα που έχει πολύ περισσότερες γνώσεις και πολύ περισσότερες λύσεις και ιδέες για να ξεπεραστεί αυτό, να νιώσεις πλήρης και πολύ καλά με τον εαυτό σου, γιατί εσύ δεν έφταξες απολύτως σε τίποτα, να έχεις την απαιτούμενη αυτοπεποίθηση ώστε να μπορέσεις να πιάσεις τη ζωή από την αρχή και να γίνει ακόμα καλύτερη για σένα. Και ειλικρινά σου εύχομαι τα καλύτερα μέσα από την καρδιά μου, από όπου και αν μας βλέπεις. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Μετά έχω το φίλο μου τον Σπύρο, αμέσως μετά, ο οποίος μου έστειλε πάμε σε ένα θέμα βίας πάλι βέβαια, αλλά έχουμε να κάνουμε με βία και λίγο θέματάκια ρατσισμού. Ο οποίος Σπύρος είναι ομοφυλόφιλος, είναι 17 ετών, ενηλικιώνεται φέτος και αυτό που ρωτάει είναι και καλά το πώς μπορεί να εξαλείψει αυτός ο ρατσισμός προς τους ομοφυλόφιλους, έτσι ώστε να μπορούν να είναι πιο... να μπορούν να μιλάνε άνετα χωρίς να φοβούνται. Αυτό που έχω εγώ να πω πάνω σε αυτό είναι ότι σέβομαι απόλυτα τη διαφορετικότητα. Έχω υπάρξει διαφορετική. Ας μην είναι σε τέτοιο στάδιο. Είναι άλλες είναι κατηγορίες και κατηγορίες.
Μία από τις κατηγορίες είναι η κατηγορία αυτή που βρίσκομαι εγώ, που έχω υπάρξει διαφορετική στο θέμα του βάρους, του υπέρβαρου. Άλλη κατηγορία, ομοφιλοφιλία. Άλλη κατηγορία είναι τα φυτά, ξέρω εγώ, της τάξης που έτσι τα λέγαμε, αλλά που είναι παιδιά τα οποία είναι πολύ μορφωμένα, καλλιεργημένα, τους αρέσει να διαβάζουν. Είναι κατηγορίες και κατηγορίες. Άλλη κατηγορία είναι η ήμου ή οποιοδήποτε είτε θέλει να εκφραστεί μέσω των μαλλιών του προσώπου, του τατουάζ, του δέρματος, τα πάντα. Είναι κατηγορίες και κατηγορίες. Λοιπόν, όσον αφορά το Σπύρο, το φίλο μας, έχω να πω ότι πρώτον, σέβομαι απεριόριστα την διαφορετικότητα. Χαίρομαι και σε ευχαριστώ που ήσουν τόσο πολύ εκδηλωτικός και ήθελες να το μοιραστείς αυτό μαζί μας. Έχω να πω ότι εγώ δεν υπάρχουν διαφορετικά άτομα για μένα. Είναι άνθρωποι είμαστε όλοι ρε παιδιά. Τους θεωρώ όλους αδέρφια, όλοι οι ίδιοι δηλαδή. Όλους ίδιους τους θεωρώ. Ποιο είναι το θέμα? Πιστεύω ότι σε όλα πρέπει να υπάρχει ένα ζυγός, μια ζυγαριά δηλαδή, να είναι όλα ίσα. Παραδείγματος χάρη, θα δώσω παραδείγματα. Είναι ένα ζευγάρι straight, έτσι, ο άντρας και η γυναίκα, ξέρουμε το κλασικό. Ούτε ο άντρας και η γυναίκα, ξέρω εγώ, μ' αρέσει να εκδηλώνονται πάρα πολύ, ξέρω εγώ, σε δημόσιους χώρους. Δηλαδή, χαίρομαι πάρα πολύ να βλέπω ζευγάρια να φιλούνται, να αγκαλιάζονται, να κρατιούνται χέρι-χέρι στο δρόμο. Δεν μ' αρέσει όμως η άλλη άκρη που βλέπω πολλές φορές, ξέρω εγώ, σε καφετέριες να καπακώνουν ένα στον άλλο και να είναι έτοιμοι για συνουσία. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι καλύτερο αυτή η μαγική στιγμή να είναι μεταξύ των δύο, σε ένα πάρα πολύ όμορφο χώρο για αυτούς συγκεκριμένα τους δύο, έτσι ώστε να την κάνει ακόμα πιο μοναδική και ξεχωριστή. Οπότε, ακριβώς το ίδιο θα πω και για ένα ζευγάρι ομοφυλοφίλων. Δεν θα μου άρεσε να βλέπω πάρα πολύ εκφραστικότητα αυτός. Ας πούμε, ξέρω στην καφετέρια να έχει καπακώσει ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, τους σέβομαι απεριόριστα και θα χαρώ να τους δω χέρι-χέρι και να αγαπάνε ο ένας τον άλλο, γιατί η αγάπη είναι αυτό που μετράει. Απλά θα μου άρεσε κιόλας μια τόσο ιδιαίτερη στιγμή για αυτούς, ερωτική, συναισθηματική, να είναι μέσα σε ένα όμορφο χώρο, διαμορφωμένο όπως τον θέλουν, για να είναι μαγική στιγμή και όμορφη. Δηλαδή δεν θα πω ναι, εντάξει, καπακωθείτε για τα ζευγάρια των straight, αλλά όχι, εσείς κλειστείτε σε ένα δωμάτιο, σε ένα σπίτι στους ομοφυλόφιλους, στους γκέι. Εννοείται πως όχι. Εννοείται πως όχι. Το σεξ είναι πάρα πολύ όμορφο και δεν πάω βάσει αυτόν τον ταμπού και καλά. Σεξ, Παναγία, για όνομα δηλαδή του Θεού. Το σεξ είναι από τα πιο όμορφα πράγματα που υπάρχουν, από τις πιο όμορφες διαπροσωπικές διασυνδέσεις και ενώσεις μεταξύ δύο ανθρώπων που όμως δεν είναι μόνο σώμα, είναι δύο σώματα, είναι δύο ψυχές, είναι δύο μυαλά. Δεν είναι μόνο σωματική επαφή, είναι και πνευματική και μέσω της πνευματικής επαφής κιόλας εξελίσσεται όλη η ροή και η διαδικασία και γίνεται πολύ όμορφη και σε σωματικό επίπεδο, μέσω του μυαλού εννοείται. Οπότε το ίδιο ακριβώς που θα πω για το straight ζευγάρι, το ίδιο θα πω και για το gay. Δηλαδή, εμένα δεν με έχει βλάψει κανένα από τα δύο. Γουστάρω και τον ένα, γουστάρω και τον ένα. Έχω πάρα πολλούς φίλους που είναι ομοφυλόφιλοι. Τους γουστάρω πάρα πολύ. Πολύ καλά παιδιά. Δεν θεωρώ ότι έχουν κάποια διαφορετικότητα. Απλά αυτό. Ό,τι λέω για τον ένα είναι και για τον άλλο. Δηλαδή δεν θα μ' άρεσε, ξέρω εγώ, να βγάζουν τα μάτια τους, να το πω έτσι, μέσα σε δημόσιο χώρο. Αυτό είναι μια μαγική στιγμή, μια πολύ όμορφη στιγμή για να τη ζήσουμε οι δυο μας. Αυτό. Εκτός βέβαια μετά να τα πάμε και σε άλλες κατηγορίες που είναι μαζοχιστές, αδιστές και θέλουμε να υπάρχουν τα μάτια τα τρίτα να βλέπουν. Είναι άλλο θέμα, το οποίο θα το κάνουμε σε άλλο Q&A, ξέρεις. Λοιπόν, όλα καλά είναι. Για μένα δεν υπάρχουν τα μπόλα, όλα είναι μια χαρά, αλλά να είναι μέσα στα πλαίσια τα λογικά, ρε παιδί μου. Λογικά, ξέρω εγώ, να μην ξεφεύγουμε εντελώς. Δηλαδή είμαι πολύ υπέρ της φαντασίας. Και αν υπάρχει το άτομο που συζητάμε και επικοινωνούμε και όλα αυτά, γιατί πάνω απ' όλα είναι επικοινωνία
και το γουστάρουμε και συμφωνούμε σε αυτά που λέμε και πράττουμε, τότε είναι όλα σούπερ. Λοιπόν, οπότε Σπυράκο μου, εγώ δεν έχω σου πω τίποτα, πήγαινε μια χαρά, κομπλέ, τελείως, σου εύχομαι τα καλύτερα και μην ακούς κανέναν. Απλά αυτό, δηλαδή κρατάμε τις όμορφες στιγμές για μας. Αυτό. Λοιπόν, έχουμε και λέμε και πιάστηκα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα. Έχω. Την αγαπημένη μου φίλη Μάρια, η οποία τώρα Μαρία μας τι έχει γίνει. Η Μαρία μας έτυχε να μείνει έγκυος στα 12 της χρόνια. Αυτή τη στιγμή που μας έστειλε το μήνυμα, έχει πάει βεβαίως πλέον 20, αλλά έμεινε έγκυος στα 12. Έχει 2 παιδάκια, 2 πανέμορφα αγοράκια, να σου ζήσουν κιόλας, μαράκι. Η ερώτηση της Μαρίας σήμερα ποια είναι, ότι επειδή τις έτυχαν οι εγκυμοσύνες, δεν ήταν κάτι το οποίο είχε προγραμματίσει και τα λοιπά, ήταν με ένα αγοράκι το οποίο γνώριζε τότε και έγινε. Μετά βέβαια δεν κράτησε η σχέση του στο αγόρι. Συγγνώμη. Δεν κράτησε η σχέση του στο αγόρι, έφυγε μετά την γνωστοποίηση της εγκυμοσύνης της και ρωτάει και καλά γιατί γίνεται αυτή η αδικία, γιατί έπρεπε δηλαδή να την αφήσει και να μην το ζήσει μαζί της και αυτά. Η ερώτησή της δηλαδή καθεαυτού είναι αυτή. Ότι γιατί πρέπει να είναι τόσο άδικη η ζωή και να μην μπορούσε να το ζήσει μαζί της ή να μην μπορούσε να τη στηρίξει. Λοιπόν, σε αυτό έχω να πω, αγαπημένη μου Μαρία, ότι έχουμε να κάνουμε με μία πάρα πολύ τρυφερή και κρίσιμη ηλικία, βρε μαράκι. Τα 12 είναι η ηλικία η ακριβώς προεφηβική, θα μπούμε στην εφηβεία δηλαδή. Είναι το πρώτα στάδια της εφηβείας. Δεν έχουμε το απαιτούμενο μυαλό, τις απαιτούμενες γνώσεις, την απαιτούμενη διδασκάλη. Δεν έχουμε διδαχτεί ακριβώς όσα πρέπει να έχουμε διδαχτεί για τη σεξουαλική αγωγή, για την προστασία, ούτε ακόμα έχουμε πολλές διαπροσωπικές σχέσεις μεταξύ μας. Δηλαδή, είναι οι παρέες των παιδιών που γελάμε, που είμαστε ακόμα σε πιο αθώες καταστάσεις και μόλις έχουν ξεκινήσει οι ορμόνες μας να βαράνε τα ξυπνητήρια με σκοπό να επεξεργαστούμε τον έρωτα και να κάνουμε την είσοδό μας στην σεξουαλική μας ζωή. Οπότε είναι λίγο δύσκολο σε αυτή την ηλικία να τα γνωρίζεις όλα αυτά. Σε αυτή την ηλικία είναι η ηλικία των πειραμάτων. Οπότε πας ντουγρού και ό,τι σου τυχαίνει, σου τυχε. Κάπως έτσι είναι αυτή η ηλικία. Δυστυχώς πολλά από τα παιδιά δεν έχουν πάρει τις απαραίτητες διδακτικές αρχές ώστε να γνωρίζουν και για την προστασία κατά το σεξ και σε περίπτωση που συμβεί τι κάνουμε κτλ. Ούτε και έχουμε προλάβει να γνωρίσουμε πάρα πολύ κόσμο, να έχουμε κάνει σχέσεις πολλές ώστε να γνωρίζουμε τι σημαίνει στήριξη, τι σημαίνει επικοινωνία, τι σημαίνει είμαι μαζί σου σε αυτό, πάμε, συνεχίζουμε, πάμε μαζί κτλ. Δεν έχουμε προλάβει να έχουμε σχέσεις και πολλές φορές, ειδικά σε ένα τέτοιο γεγονός, παθαίνουμε και λίγο σοκ. Τι έγινε εδώ πέρα, άσε που έχουμε ακούσει και τις ιστορίες από τους πιο παλιούς που λένε μην τυχόν και την αφήσεις έγκυο όλα αυτά και μην τυχόν μείνεις έγκυος και τα λοιπά από μικρή ηλικία και αυτά και λίγο κλάνουμε μέντες σε αν ένα αγόρι, εγώ δηλαδή τι πιστεύω, αν ένα αγόρι ακούσει από την κοπέλα, ξέρεις έμεινε έγκυος και είναι τόσο μικρή ηλικία, εννοείται ότι θα κλάσει μέντες, ξέρω τι θα πούνε οι γονείς, τι θα πούνε οι δάσκαλοι, τι θα γίνει και τα λοιπά και εξαφανίζεται από προσώπου γης, αλλά γαλλικά. Και εννοείται ότι μετά λίγο, αν αποφασίσεις να κρατήσεις το μωράκι που εννοείται με 100% υπέρ, δεν πρέπει να γίνονται φόνοι. Και πιστεύω ότι τα παιδάκια είναι η υπέρτατη ευλογία
του Θεού που μπορεί να δοθεί στον άνθρωπο και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί αν μας επιτρέψει να τη ζήσουμε. Οπότε καταλαβαίνω ειλικρινά απόλυτα την έλλειψη, την θλίψη, πόσο μάλλον την απογοήτευση μπορεί να έχεις μέσα σου, να νιώθεις για αυτόν τον άνθρωπο. Από ό,τι μου έχεις πει, το δεύτερο μωράκι σου είναι με έναν άνθρωπο που είσαι τώρα και είσαι πάρα πολύ χαρούμενο με αυτόν και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, που έχεις κάνει μια καινούργια αρχή στη ζωή σου και που όμως ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει αγαπήσει πάρα πολύ και το πρώτο σου μωράκι από το παιδί εκείνο που λογικά τώρα και εκείνος έχει μεγαλώσει, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να λάβει εξίσου την ίδια αγάπη και στοργή, γιατί πόσο μάλλον εμείς που τα κάνουμε, αλλά πόσο μάλλον τα μωρά δεν φταίνε σε τίποτα, που δεν έχουν επιλέξει να έρθουν. Οπότε και να μας τύχει μια τέτοια κατάσταση, είμαι 100% υπέρμαχος στο να το αναλάβουμε και με συνεχόμενη προσπάθεια και μέσα από την ορίμανση των διαδικασιών αυτών που περνάμε, να τους δώσουμε την απαραίτητη αγάπη, στοργή και τα θεμέλια, ώστε εκείνα να έχουν μια απόλυτα σωστή ζωή, αλλά και να διατηρήσουν αυτές τις ισορροπίες σε αυτά τα μεταβατικά στάδια των ηλικιών, ώστε να ξέρουν τι θα κάνουν σε περίπτωσεις που τύχουν αυτά ή να ξέρουν πώς να τις διαχειριστούν σε περίπτωση που εκείνα τις επιλέξουν ή ακόμα στο να τις αποφύγουν ή όχι, ακριβώς πριν τις πράξουν. Να γνωρίζουν δηλαδή τι να κάνουν από πριν. Πώς να διαχειριστούν γενικά όλο το πλαίσιο των τυχαίων αλλά και μη τυχαίων γεγονότων που μας συμβαίνουν σε μικρές ηλικίες και μη. Οπότε δεν έχει να κάνει, πιστεύω, με το δίκαιο ή όχι στη ζωή που μου λες ότι γιατί δεν είναι δίκαια η ζωή και αυτά. Δεν πιστεύω ότι σε αυτή την ηλικία έχει να κάνει τόσο πολύ με τη δικαιοσύνη, όσο με την έλλειψη γνώσεων και αρχών πάνω στην πρόληψη του σεξ και πάνω στον τρόπο που διαχειριζόμαστε τις διαπροσωπικές μας σχέσεις. Είναι παιδάκια, οπότε χρειάζονται χρόνο να οριμάσουν και να γνωρίζουν τι να κάνουν σε τέτοιες περιπτώσεις. Λογικά με τα παιδάκια σου που μεγαλώνουν θα αντιμετωπίσεις τέτοια γεγονότα ή άλλου είδους ενέργειες που θα θέλουν να προβούν και θα ξέρεις να τα καθοδηγήσεις και να τους δώσεις τις σωστές επιλογές και συμβουλές. Και σου εύχομαι να είσαι καλά και να έχεις υγιές και η οικογένειά σου. Όπως βλέπετε λοιπόν, είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι δύσκολο στο να τα αποφύγει κανείς. Κάποια άλλα είναι πράγματα τα οποία σε στιγματίζουν και θέλει μεγάλο αγώνα, γενναιότητα και προσπάθεια ώστε να μπορέσεις εσύ ο ίδιος να ξεφύγεις όχι μόνο από αυτά που σου συνέβησαν και από τον ίδιο σου τον εαυτό, γιατί ειλικρινά το λέω με πλήρη επίγνωση, η μεγαλύτερη μάχη που δίνουμε είναι, παιδιά, με τους δαίμονες μέσα μας, είναι με τον ίδιο μας τον εαυτό και το λέω με 100% πλήρη επίγνωση. Δεν ξέρω κι εγώ πόσες ώρες χρειάστηκε να σκεφτώ, να τα βάλω κάτω και να πω. Υπήρξαν φορές που είπα, γιατί σε μένα, Παναγία μου, γιατί να τύχει αυτό σε μένα, γιατί που ήταν η ζωή μου μια χαρά και έχω γίνει, ξέρω εγώ, αερόστατο. Είχα τρομερό θέμα με την αυτοπεποίθηση. Αυτοπεποίθηση κάτω από σε υπόγεια στάδια. Είναι δύσκολο. Θέλει δουλειά, θέλει προσπάθεια, θέλει ειλικρινά το να πιστέψεις στον εαυτό σου και σε πάρα πολλούς μπορεί να φανεί εντελώς αστείο αυτό, γιατί δεν νιώθουν έτσι, αλλά ειλικρινά, παιδιά, αυτό ακριβώς χρειάζεται να πιστέψεις στον εαυτό σου, γιατί κανένας δεν είναι καλύτερος από σένα, κανείς δεν είναι καλύτερος από σένα, ούτε εσύ είσαι καλύτερος από κάποιους άλλους, πρέπει να θεωρείσαι ίσως με όλους, είσαι
πανέμορφος γι' αυτό ακριβώς που είσαι και δεν σε καθορίζει το μέγεθος που φοράς ή το πόσα μαλλιά πολλά αν λίγα ή έχεις ή το αν είσαι κοντός ή ψηλός ή το αν έχεις όμορφο ή μη όμορφο πρόσωπο, αν έχεις λία επιδερμίδα ή με ακμή. Δεν σε καθορίζουν αυτά του είδους τα πράγματα. Ή το χρώμα. Ή οι προτιμήσεις σου, οι προσωπικές, στη σεξουαλική σου ζωή. Δεν σε καθορίζουν αυτά ως άνθρωπο. Δεν σε καθορίζουν αυτά ως άτομο. Ό,τι σε καθορίζει, πίστεψέ με, ο άλλος δεν το βλέπει. Είναι η ψυχή μας. Είναι αυτό που είμαστε μέσα μας. Είναι αυτό που μας αντιπροσωπεύει. Είναι οι πεποιθήσεις μας. Είναι οι ιδέες μας. Είναι οι αρχές μας. Είναι η ηθική μας. Είναι όλα αυτά τα πράγματα που μας αρέσουν και αγαπάμε. Είναι τα χόμπι μας, είναι οι επιλογές μας, είναι τα ενδιαφέροντά μας, είναι το είναι. Ειλικρινά, είναι το είναι, όχι το φαίνεστε. Αυτό που έχει σημασία είναι το είναι και το είναι δεν το βλέπει ο άλλος. Είναι μέσα από τα μάτια, μέσα από το στόμα, μέσα από το πρόσωπο, μέσα από το σώμα. Αυτό μας αντιπροσωπεύει. Και πίστεψε με, στα 80 και στα 70, αν θελήσει ο Θεός να φτάσουμε μέχρι εκεί πάνω, ούτε επιδερμίδες θα κάτσει όλος να δει, ούτε τι μέγεθος φοράς, ούτε πώς είναι το σώμα σου, ούτε πώς είναι το πρόσωπο, ούτε πώς είναι το... γιατί όλα θα είναι... θα πηγαίνουμε προς τόπο χλωερό, προς τόπο αναπαύσεως, καταψύξεως, οπότε όλα αυτά θα έχουν πέσει στο πάτωμα και δεν θα έχουν καμία απολύτως σημασία. Οπότε το θέμα ποιο είναι το να περνάμε καλά στη ζωή μας, να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερα πράγματα μας κάνουν να χαμογελάμε, να νιώθουμε πολύ πολύ όμορφα με τον εαυτό μας, γιατί αυτό ακριβώς που νιώθουμε μέσα στην ψυχή μας το βγάζουμε και προς έξω, και αν εμείς οι ίδιοι αγαπάμε τον εαυτό μας, τότε όλοι θα μας αγαπήσουν, γιατί αυτό ακριβώς θα αντανακλούμε, την αγάπη και την στήριξη και τα ενδιαφέροντα και όλα αυτά τα πανέμορφα πράγματα και τις μικρές εκπλήξεις που μπορεί να κρύβει μία προσωπικότητα ενός ανθρώπου, είτε από την ομιλία του, είτε από τον τρόπο που σκέφτεται, είτε από τον τρόπο που πράττει, γιατί πολλοί άνθρωποι είναι πιο πολύ των πράξεων και λιγότερο των λόγων, όπου και προτιμούν να δείχνουν το πώς νιώθουν από το να το λένε. Αυτό λοιπόν ήταν το part 1 από το Q&A με θέμα το bullying που έχουμε. Θα κάνουμε ακόμα ένα μέρος, γιατί δεν πρόλαβα να διαβάσω όλων των παιδιών τα μηνύματα, γιατί ήθελα να αναλύω το καθένα λίγο παραπάνω. Δεν μου άρεσε έτσι να λέω ναι εντάξει και όλα αυτά είναι μια χαρά, σε μια χαρά πέρνα. Μου αρέσει να αναλύω λίγο παραπάνω αυτό που συμβαίνει στην κάθε περίπτωση. Εντάξει, το πήρατε και εσείς χαμπάρι ότι δεν έβαλα γλώσσα μέσα, αλλά οκ. Αυτό έχω να πω μόνο, το να περνάτε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να αγαπάτε περισσότερο αυτά τα άτομα τα οποία σας στηρίζουν και σας αγαπούν και να τους το δείχνετε με οποιονδήποτε τρόπο μπορείτε, και αν όχι σε καθημερινή βάση, με την πρώτη ευκαιρία να μην το ξεχνάτε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ανθρώπους να μας αγαπούν και να μας στηρίζουν, όποιοι και αν είναι αυτοί, και κάποιοι μπορεί να μην είναι και άνθρωποι. Κάποιοι οι άνθρωποι μπορεί να είναι πολύ συνδεδεμένοι με τα ζωάκια τους, να μην έχουν, ξέρω εγώ, τόσους πολλούς και στενούς φίλους, αλλά να έχουν ζωάκια που να τα λατρεύουν και να τα λατρεύουν και αυτά. Με ό,τι αγαπάτε, να είστε στενά συνδεδεμένοι και όλα θα πάνε καλά. Πιστεύω για όλα υπάρχει λύση. Και ειλικρινά, όσα εμπόδια και αν βρεθούν στο δρόμο σας και σε όσες στιγμές νιώσετε ότι πέφτετε, και όχι μόνο νιώσετε και όντως γίνει και πέσετε πολύ και νομίζετε ότι φτάσατε πάτο και μηδέν, το απόλυτο μηδέν, και ότι δεν ξέρετε τι να κάνετε, ειλικρινά σηκωθείτε, πιστέψτε στον εαυτό σας και ειλικρινά βγείτε εκεί έξω
και αλλάξτε τους τα φώτα. Γιατί είμαι σίγουρη ότι μπορείτε. Με αυτό που έχετε εδώ. Και με πουθενά άλλου. Σηκωθείτε. Μπορείτε. Κανένας δεν μπορεί να σας ρίξει εκτός από τον ίδιο σας τον εαυτό. Εγώ αυτό έζησα. Αυτό βίωσα. Κατάλαβα στο τέλος ότι εγώ ίδια τιμωρώ πάρα πολύ άσχημα τον εαυτό μου για κάτι που δεν επέλεξα και που δεν έφτεξα στην ουσία. Και τον τιμώρησα πάρα πολύ. Και μέχρι πολύ πρόσφατη ηλικία. Και είμαι 25. Και ακόμα προσπαθώ. Έτσι είναι. Ξεφεύγεις όμως. Ξεφεύγεις. Έρχεται η ώρα που ξεφεύγεις. Τον έχεις σπάσει τον καθρέφτη και έχεις περάσει από μέσα του. Και είναι πολύ πιο ωραίο το συναίσθημα αυτό. Όταν έχεις βγει από μια τέτοια εμπειρία και βγαίνεις αλόβητος και πολύ πιο δυνατός. Αυτό. Πιστέψτε στον εαυτό σας και όλα θα αλλάξουν. Σηκωθείτε και κάντε τις αλλαγές που θέλετε εσείς και μόνο εσείς για τη ζωή σας. Κανένας σας δεν μπορεί να σας καθορίσει. Ούτε κάποιο πρόσωπο, ούτε κάποιου τα λόγια, ούτε κάποιου οι εφήμερες πράξεις, οι ενέργειες. Το τι είστε το γνωρίζετε εσείς και μόνο εσείς. Αυτό ακριβώς δείξτε και αυτό ακριβώς θα λάβετε. Και αυτό που σας δείχνει ο άλλος, αυτό και αυτός θα πάρει. Αυτό και μην ξεχνάτε. Υπάρχει, πάντα τι να το κάνουμε, υπάρχει αυτό το αόρατο boomerang που του αρέσει να επιστρέφει συμπεριφορές. Οπότε ο καθένας θα πάρει αυτό που του αξίζει ακριβώς. Έτσι είναι. Εσείς ασχοληθείτε μόνο με τον εαυτό σας και με αυτούς που σας αγαπούν και σας κάνουν να νιώθετε όμορφα. Και κάντε τους να νιώθουν όμορφα κι εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Σας αγαπώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα που μου στέλνετε. Είστε καταπληκτικοί και μου κάνετε πάρα πολύ όμορφες τις μέρες μου και τις νύχτες μου, γιατί έχω κάτσει πάρα πολλές φορές να ασχοληθώ με τις ερωτήσεις σας και με τα μηνύματά σας και το βράδυ. Και αυτά θα συνεχίσω να κάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μου αρέσει έτσι να μεγαλώνει το παρεάκι μας και να συζητάμε διάφορα, όπως και στο δεύτερο μέρος που θα κάνουμε. Αυτά λοιπόν ήταν από μένα σήμερα. Να μου περνάτε όμορφα και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα στο επόμενό μας Q&A. Φιλάκια πολλά, καλή νύχτα!